Τι κι άλλες πως μ' αγάπας, μη φύγεις μακριά, δίχως αγκαλιά, άλλον να φυλάς. Σε θέλω ξανά, δεν μιλάς για το εμάς. Σκέψου το καλά, αν με θες πραγματικά. Μείνε εδώ κοντά, κάτω για άλλη μια φορά. Μόνο εγώ κι εσύ, σε αυτή τη μίζερη ζωή. Έχεις γίνει ανάσα και πνοή. Είμαι ικανός να σε γεμίσω με αγάπη. Η καρδιά κλειδωμένη είναι πάνω στο πατάρι. Θέλω μόνο εσένα, δεν θέλω καμία άλλη. Σκέψου λογικά baby και πάρ' το χαμπάρι. Δεν είμαι από αυτούς που σε θέλουνε πάνω στο κρεβάτι. Μη με κάνεις να έχω αναμνήσεις πολλές και να μου θυμίζουν ένα γαμημένο χθες. Να με κράζεις ενώ κάποτε με αγάπησες. Ξέρω ότι σκέφτεσαι να το τελειώσεις. Έλα λίγο να το λύσουμε για να με νιώσεις. Κι αν με αφήσεις ελπίζω να το μετανιώσεις. Είμαι μαζί σου ακόμα κι αν με πληγώσεις. Sorry αν σε πληγώσα με λόγια πάνω στα νεύρα. Όμως ξέρεις ότι σκοτώνω μονάχα για να σου βλέμω. Ξέρεις πως θα έκανα τα πάντα για εσένα. Μετανιώνω τα λάθη που έχω κάνει για εμένα. Και κάθε βράδυ τα σκέφτομαι ένα-ένα. Είσαι δικιά μου, δεν θέλω να σε δω με κανένα, ναι. Με κανένα, με κανένα. Baby δεν θα τελειώσει το δικό μας story. Απλά πες μου θέλεις γιο ή θέλεις κόρη. Για πάντα σε θέλω στη ζωή μου σε πιστόλι. Αφού ξέρεις ότι είσαι η πιο ωραία μες στην πόλη. Μακριά σου πέρνα φουλ δύσκολες ημέρες. Για εσένα θα έτρωγα αρκετές σφαίρες. Δεν με νοιάζουν οι υπόλοιπες, είναι απλά ξένες. Σε σένα θέλω να πέρασω μονάχα βέρες. Δεν θα κάτσω να παλέψω άλλο με τις σκέψεις. Με τις σκέψεις, με τις σκέψεις. Μακριά σου όλα μοιάζουνε ότι είναι όλα ψέμα. Θέλω να σε δω σήμερα, να σου λύσω κάθε θέμα. Βασιλική έλα να σε δω και όχι μόνο μια μέρα. Είσαι πολύτιμη, σημαίνεις πολλά για εμένα. Θα σε ήθελα ακόμα κι αν μου γάμαγες τη μέρα.